Πολύ καλησπέρα σας από Λονδίνο. Εγώ είμαι η Έφη Παπά και σκηνοθέτησα την ταινία My Stuffed Granny ή αλλιώς η γιαγιά μου είναι πάντα γεμάτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε και όλοι μαζεμένοι και χαίρομαι πάρα πολύ που θα έχετε την ευκαιρία να δείτε όλες τις ταινίες που προβάλλονται εκεί σήμερα, στο όμορφο Πολύτεχνο στην Κέρκυρα. Εγώ σας σκέφτομαι νεοερά, δυστυχώς δεν κατάφερα να έρθω. Για το My Stuffed Granny, λοιπόν, η ταινία του My Stuffed Granny καταρχήν υλοποιήθηκε πριν από 1 χρόνο στα πλαίσια του μεταπτυχιακού προγράμματος στο National Film and Television School στην Αγγλία και είναι μια τεχνική που λέγεται stop motion. Στην ταινία λοιπόν έχουμε ξεκινήσαμε και φτιάξαμε όλα τα σκηνικά και τις κούκλες, τις φτιάξαμε όλες στο χέρι εκ του μηδενός. Είχαμε πολύ μεγάλη βοήθεια μαζί με όλα τα παιδιά που φτιάξαμε την ταινία. Είχαμε πολύ μεγάλη βοήθεια από πολλούς εθελοντές που μας βοήθησαν στο να φτιάξουμε, να κατασκευάσουμε όλα τα τραπεζάκια, καρεκλίτσες, μπουκαλάκια, όλα τα μικρά αντικειμενάκια που βλέπετε γύρω. Και με την καθοδήγηση και των καθηγητών και από άλλους ανθρώπους της βιομηχανίας που είναι εδώ πέρα στην Αγγλία, μας βοήθησαν να φέρουμε αυτό το μικρό όνειρο που είχαμε, να το κάνουμε πραγματικότητα και να βγει αυτή η ταινία. Ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Be There, καταρχήν που μας έκανε την τιμή που μας έδωσε αυτό το πολύ μεγάλο βραβείο, που μας έκανε πολύ χαρούμενους και έτσι μας τόνωσε το ηθικό για να συνεχίσουμε να φτιάχνουμε πράγματα. Και φυσικά όλους εσάς που είστε εκεί πέρα και παρακολουθείτε την ταινία, γιατί χωρίς αυτό τελικά μάλλον δεν θα είχε κανένα νόημα εμείς να κάνουμε ταινίες από εδώ και να παιδευόμασταν. Η ταινία λοιπόν το My Stuffed Granny, επειδή είναι stop motion όπως λέγαμε, το animation και μόνο μας πήρε 1 χρόνο για να γίνει. Η ταινία αποτελείται από συνολικά 15.000 καρέ, δηλαδή 15.000 φωτογραφίες, όπου ενδιάμεσα από τις φωτογραφίες κουνούσαμε λίγο τις κούκλες σιγά σιγά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλη μας τιμή να προβάλλουμε σήμερα σε εσάς και σας ευχαριστούμε πολύ. Επίσης ήθελα να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στο Διπεθέ Κέρκυρας, που μας δίνει μια τρομερή ευκαιρία να φτιάξουμε άλλη μια ταινία, παρέα αυτή τη φορά μαζί με τον Be There, η οποία από ό,τι βλέπετε αυτή τη στιγμή είμαστε στην προπαραγωγή. Έχουμε γύρω στα 15 σενάρια μέχρι τώρα. Έχουμε καταλήξει και ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία του animation, ξεκινάμε να σχεδιάζουμε. Έχουμε πάρα πολύ όμορφα πράγματα υπόψη μας και προσωπικά είναι μεγάλη μου τιμή διότι είμαι κι εγώ κάπου από εκεί. Κατάγομαι από την Ιγομανίτσα και πάντα είμαι μεγάλη θαυμάστρια της Κέρκυρας, οπότε είναι και μια φοβερή ευκαιρία και ευχαριστούμε πολύ που μας τη δίνετε. Να έχετε μια υπέροχη βραδιά, να περάσετε όμορφα και εμείς από εδώ σας στέλνουμε την αγάπη μας και τις σκέψεις μας. Καλό βράδυ να έχετε!